June 2012. After 4 years of recession and 2 years of unrelenting austerity, Greeks have been brought to their knees. They vote enraged in snap elections, and for the first time, the Greek neo-Nazi party Golden Dawn entered parliament with 18 representatives. The country is shocked. From the evening of their victory, they set the tone. The press should stand to attention in front of them. From now on, the situation is grave. I am a journalist. I have to report on events impartially. But how could I remain impartial in my situation? My partner in life is a Jew. One of my sons is gay. Another is an anarchist. And I am a left-wing feminist, as well as a daughter of immigrants. If Golden Dawn comes to power, our only problem will be which wagon they will put us on. I know this very well, as I've been following Golden Dawn for years. I covered its rise because of my profession. The first offices of the organization were very close to my home. All the illegal immigration out! Out of my country! Out of my home! Golden Dawn does not pretend. It is a racist party, neo-Nazi and violent. In the past, it was less than 0.2% of the vote. It was part of the decor, sort of a relic of history. Now, it is in Parliament. With its brand new offices and its simplistic answers to the problems of the country, it has become part of everyday life. While I take my son to his diving course on a Saturday morning, I come across a procession of men in black in my neighborhood. We had just time enough to steer away from their route and shoot the scene with what we had available, a mobile phone. Witnessing becomes an obsession. In troubled times like these, I often think about my father-in-law, Leon, and my grandmother, Yaya Calliope, my two guardrails. Leon joined the French Resistance when he was 18. Totally an atheist, as he used to say, but perfectly Jewish. He chose to take up arms over wearing the yellow star. His unit liberated Bordeaux in 44. My Yaya in Kalymnos resisted against the Italian occupation from the first moment. A nun at heart, but little inclined to asceticism, she preferred to put her faith in my education. How would they have reacted to the entrance of Golden Dawn in the parliament? How would they resist? One thing is certain, that they both would have resisted. Leon always said that witnessing is of paramount importance, but denouncing is secondary. So where's the start? From the almost daily pogroms? From the assaults on immigrants? From the silence of the media? The complacency of the police, of the state? Or from the crisis that has disfigured this country and violated its institutions? This is not a matter of mismanagement of misery. It is above all a matter of being fed up, of losing pride, of a part of Greeks being sick of the political system. Golden Dawn is riding on the 28% of unemployment, 53% for youth, the approximately 35% of Greeks being under the poverty level, and 30% having no access to social services. The first two austerity-imposing memoranda have compressed wages and pensions, broken the system of healthcare and education. Friends around me are losing their jobs. Many emigrate. Those who remain fight, demonstrate.
Between 2010 and 2012, there were 20,000 protests in Athens. Some very violent. There have been 4 dead, hundreds wounded, dozens of buildings torched, an often vandalized city center, demonstrators arrested and journalists assaulted. I cover these events just like a conflict, a civil war in all but name. This insurrectionary climate is the perfect breeding ground for Golden Dawn, which is opening offices throughout the country. Συγχαρητήρια, Buena Coma Castro, της Χρυσής Αυγής, λειτουργεί και επισήμως. Σε ολόκληρη την Πελοπόννησο μέχρι στιγμής έχουμε 12 γραφεία, σύντομα θα είναι κι άλλα. Κάθε γραφείο θα είναι και ένα μετερίζει, θα είναι ένα στρατηγείο. Part of the church is closing their eyes and blessing. I cannot find in the words of this priest the faith of my yaya. Η Χρυσή Αυγή δεν έχει καμία σχέση με την Εκκλησία μας, είναι απλοί πολίτες. Και σαν απλούς πολίτες, εφόσον είναι και εκλεγμένοι του λαού στη Βουλή των Ελλήνων, οφείλουμε και εμείς, να, εφόσον μας ζητούν και την, να τελέσουμε ένα μυστήριο της Εκκλησίας, εμείς δεν μπορούμε παρά να τους ευλογήσουμε. No, I'm sure Yaya would not approve. Journalists are flirting with Golden Dawn. Its spokesman, Ilias Kassidiaris, becomes the latest darling of the media. Nothing and no one seems to be stopping Golden Dawn, which multiplies its public gatherings and social actions only for Greek, such as food distributions or blood donations. Εδώ, όπως βλέπετε, βρίσκονται εκατοντάδες μέλη της Χρυσής Αυγής για να δώσουν λίγο αίμα, για να δώσουν ζωή στους συμπολίτες μας. Αυτές είναι δράσεις που θα συνεχιστούν. Αυτό, ως άτομα κάνει να δούμε την καλησπέρα, αυτή που περιμένω εδώ να πεις. Ωραία, ναι, ναι. Μαζί με αυτούς που περιμένω. Η κυρία ήταν εδώ πέρα και πήγανε και άλλοι. Όχι, πάλι. Μέτρα αυτούς όσοι είναι εδώ, μέσα. Εντάξει, θέλω να μου πεις. Είσαστε, έχετε ξαναδώσει αίμα? Βεβαίως, είμαι αιμοδότρια. Αιμοδότρια, αλλά στα πλαίσια της Χρυσής Αυγής έχετε ξαναδώσει? Βεβαίως, και θα ξαναδώσω όσο μπορούμε. Όσο μπορείτε, μπράβο. Και αυτό το αίμα είναι, προτίθεται να πάει μόνο... Σας παρακαλώ, όχι, δεν ενδιαφέρει, την άδεια πρέπει να τη ζητήσετε από... The Golden Dawn, who is locally resurrecting the spirit of Nuremberg. Ζήτω η Χρυσή Αυγή! Ζήτω ο αρχηγός! Ζήτω η νίκη! The shows of force, the successive assaults in total impunity. Until one victim that makes the difference, the one with whom all Greeks can identify, the one that the government is worried about. A guy next door, a young man, Greek, white, Pavlos Fissas, a rapper better known as Killer P, stabbed by a party member who confessed, Yorgos Roupakias, who was arrested that same night. Δολοφονική ενέδρα στο Κερατσίνι. Ο δράστης που ομολόγησε δηλώνει φίλος της Χρυσής Αυγής. Και παραδέχθηκε πως τον πήραν τηλέφωνο για να πάει στο φωνικό ραντεβού. Ο γιος μου με κάνει 2 άτομα. Mm-hmm. Κάποιος από την παρέα του είπε κάτι για τους Χρυσαυγίτες. Και κάποιος ειδοποίησε τους Χρυσαυγίτες. I heard the news on the TV. At first, I didn't recognize the importance it deserved, but it was in these days that the Greek media discovered Golden Dawn as a neo-Nazi party, and that Greeks themselves realized that they had sent twice to the parliament 18 neo-Nazi MPs. The emotion is overwhelming, and quickly demonstrations break out in Keratsini, where Pavlos Fissas was murdered. The walls of the city's buildings are full of violent slogans. Some protesters are attacking journalists. Our camera is broken. The government is alarmed. To avoid a new insurrection in the country, like the one in December 2008, they start dismantling Golden Dawn. Αυτή η κυβέρνηση είναι αποφασισμένη να μην επιτρέψει στους επίγονους των Ναζί να δηλητηριάζουν την κοινωνική μας ζωή, να εγκληματούν
να τρομοκρατούν και να υποσκάπτουν τα θεμέλια της χώρας που γέννησε τη δημοκρατία. The press is unleashed. Golden Dawn is no longer just a fashionable far-right party, but a condemned neo-Nazi party. Golden Dawn's MPs are caught off guard. So much so that very carefully, right from the very next day after Pablo Suizas' murder, they disassociate from his murderer. They never knew him, had never seen him. They declared this even in the parliament. Λέτε ψέματα, ουδεμία σχέση η Χρυσή Αυγή έχει. Το επαναλαμβάνω και το φωνάζω σε όλους τους τόνους. Ουδεμία σχέση έχει με αυτό το θλιβερό συμβάν που συμβαίνει στο Κερατσίνι. Μάθαμε για τον κύριο Ρουπακιά ποιος είναι και τι κάνει μετά τη δολοφονία. Ούτε εγώ τον γνώριζα, ούτε ο κύριο Κασιδιάρης τον γνώριζε, ούτε ο κύριο Λαγός τον γνώριζε, ούτε ο κύριο Μιχαλολιάκος τον γνώριζε, κανείς δεν τον γνώριζε. Ήταν ένας από τους εκατοντάδες χιλιάδες που επισκέπτονται τα γραφεία μας. Αυτό και τίποτε άλλο. And yet, several times during the years I was investigating Golden Dawn, I crossed paths with him. To become accepted, I was present in all their public gatherings, large and small, in historical commemorations, in food distributions, press conferences. Here, on July the 24th, 2013, MP Panayiotaros is talking with Rupakias during a food distribution. And here, 2 months later, at a major ceremony of the party in Meligalas, Peloponnese, 4 days before the murder of Pavlos Fisas. He has a key role. He is even seeking the lost mobile phone of MP Yanis Lagos, always in uniform, always next to the leaders. In September 2013, after 3 years of guilty silence, the system is on fire. The party's founder, Nikos Mikaloliakos, 6 MPs, and a dozen party members are imprisoned, accused of being members of a criminal organization. It's one of the few articles of the penal code that allows imprisonment of members of parliament without having to lift their parliamentary immunity in advance. More arrests will follow, but because of lack of evidence, the most virulent leaders are quickly released, including Elias Kassidiaris, the darling of the media. His aggressiveness is intact. Terrible words that sound like a challenge, which was accepted 6 weeks later by a group unknown to all, the Fighting Revolutionary Popular Forces, who shot at close range 2 Golden Dawn supporters in front of a local group's offices. Μιλάμε για μια δολοφονία, ήταν καθαρά δολοφονία, καθαρά εκτέλεση. Τα παιδιά ήταν μικρά, 20-23 μου φαίνεται. Είναι και ένας τραυματίας που βρίσκεται στο νοσοκομείο αυτή τη στιγμή. Ήταν μέλη της Χρυσής Αυγής, τι έκαναν. Ήταν υποστηριχτές. Παιδιά που ερχόντουσαν να ακούσουν ομιλίες και να στηρίξουν την τοπική του Ηρακλείου. Until then, Golden Dawn was playing the card of political prisoners for their unjustly detained leaders. Now another card is added, that of the martyrs, victims of the system. The pictures of the 2 murdered supporters are in every party office. In their headquarters, on Mesogeion Avenue, the clothes of the victims are kept in a mausoleum that we are filming here for the first time. Και έχουμε ορκιστεί αυτοί που πιστεύουμε στις ιδέες μας και σε αυτά που ακολουθούμε τόσα χρόνια. Θα μιλήσω για τον εαυτό μου, δεν ξέρω για τους άλλους. Εγώ το έχω πει και στην οικογένειά μου. Δεν φοβάμαι ούτε να πάω φυλακή, ούτε να δολοφονηθώ. Αλλά αυτό το δρόμο διαλέξαμε, δεν κάνουμε πίσω. Δεν μπορείς να κάνεις πίσω, διαλέγεις. Είσαστε πεπισμένος ότι η Χρυσή Αυγή θα πάει μπροστά, ό,τι και να γίνει. Φυσικά. Μόνο αν μας φυλακίσουν όλους ή αν μας εκτελέσουν όλους. Δεν γίνεται. In the same building, on the 5th floor, Urania, daughter of the founder of Golden Dawn, leader of the party youth, continues the family tradition and hosts a weekly radio show. Αυτά που έχουμε να πούμε σήμερα στην εκπομπή είναι πάρα πολλά. Ευτυχώς που θα είμαστε 2 άτομα και θα μπορώ να απαντάω και στο chat, γιατί αλλιώς... Ναι, το είδα. Γεια σας, παιδιά. Τι κάνετε, καλά, όλα καλά. Καλά, πάω για εκπομπούλα, ε. Καλησπέρα, συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Ακούτε την πολιτική εκπομπή της Χρυσής Αυγής από το Ράδιο Αντεπίθεση.
Θα είμαστε κοντά σας μέχρι και τις 9 η ώρα. Το μήνυμα που θέλω να περάσω από τη συγκεκριμένη εκπομπή, αλλά και από κάθε ομιλία, εκδήλωση ή δράση, είναι πως ο αγώνας δεν σταματά. Έχουν φυλακίσει τους συναγωνιστές μας. Έχουν σκοτώσει τους συναγωνιστές μας. Αλλά εμείς δεν κάνουμε ούτε βήμα πίσω. Και αυτό δεν μπορούν εύκολα να το πουν όλοι οι υπόλοιποι. Νομίζανε ότι με αυτούς τους τρόπους θα μας γονατίζανε, θα μας κάνανε να φοβηθούμε, να σκεφτούμε λίγο τον εαυτό μας, να πούμε, όπα, τι έγινε εδώ, μήπως να κάτσω εγώ σπιτάκι μου. Αλλά όχι. Δεν τους κάνουμε τη χάρη. Μέχρι και ο τελευταίος Χρυσαυγίτης να μείνει ζωντανός, θα είμαστε εδώ και θα αγωνιζόμαστε. During our interview, her father called from Korydallos prison, where he is imprisoned awaiting trial. Obviously, he is still leading the party from his cell. Καλά είσαι. Σε ευχαριστώ. Ναι, δεν είναι. Δηλαδή θα έρθει. Α, να τους, εδώ είναι ο Γιώργος. An imprisoned leader who, from the depths of his jail, addresses his militants. Μέσα από τα κελιά της φυλακής, μέσα από τα κελιά της τιμής, θα ακούσουμε όλοι μαζί, με τις σημαίες μας ψηλά, τη φωνή του αρχηγού μας. The party is organizing for the regional and European elections of May 2014. The imprisonment of the entire leadership of Golden Dawn becomes an asset, and it works. Ό,τι φυλάδιο υπάρχει να φύγει όλο, όλο. Φυλάδια θα φεύγουν, αλλά δεν θα απομακρυνθεί κανένας. Many Greeks are convinced that everything is a setup, just as they are convinced that they themselves have been abandoned by everyone. Their anger can be read on the walls in the city. Golden Dawn voters are no longer unknown or fascists unleashed, but neighbors in the next street from my home who are hungry and feel lost and abandoned. The Greek flag has become a sign of mutual recognition for these new supporters of Golden Dawn who seek pride and solidarity. Planted on balconies like a silent claim, a threat even. It has nothing to do with the country's national day. It is a banner rallying the party's supporters. And that's how I met Yanis and Stella. Στην αρχή ξεκίνησε κάπως καλά. Τώρα στην πορεία με τους ξυλοδαρμούς που βλέπω και με τις βίες είμαι παλαντάρι, παλαντάρο. Πήγα στο ζήτη γιατί έχω ανάγκη. Έχω ανάγκη, δεν είχα να φάω. Τι να κάνω. Και όχι μόνο σαν αστυνομικό, σε 2-3 έχω πάει. Γιατί δεν έχω να φάω να πλούσατε. Μέχρι τσιγάρο που ζήτησα και σκάτανε και στρίβανε να μου δώσουν τσιγάρο. Μου φερθήκαν σωστά και είμαι αριστερό. Είμαι αριστερό. Αλλά έτσι όπως βαδίζει και η δική μας, πού να πάω, αφού δεν έχω να πάω. I came back to see Stella several times. Her husband died. Her daily life became even harder, and for her, Golden Dawn became the easiest solution. Όχι αυτά. Πόσο κάνουνε? 1 ευρώ. 1 ευρώ. Η Χρυσή Αυγή έχει ανέβει. Τέτοια γεγονότα θέλω για να δω να πάνω. Τι είναι να θέλει, δυστυχία, ο κόσμος έχει δουλειά και η Χρυσή Αυγή θέλω μετά. Τη φετούλα θα περάσουμε κάμποσο καιρό. Stella is arranging her groceries, and then, like after every expense, she's counting the bills, but she can't balance them. After the latest austerity cuts, she earns less than 655 euros per month. With that, she must live, supporting her ill son and helping her unemployed nephew. She can't manage this. Πήγαμε δύο φορές και μας δώσαν οι ανθρώποι. Τι σας δώσανε? Πατάτες, ντομάτες, σταφύλια, ψάρια. Γιάννη, η Χρυσή Αυγή κάνει άλλη διανομή. Θα πάω, ναι. Θα πάω και τους χαίρομαι κιόλας. Σε δήμος ζητάνε χαρτιά. Η Χρυσή Αυγή δεν ζητάει τίποτα, μόνο να έχεις την ταυτότητά σου. There are thousands of people making the same easy choice, pushing away everything implied with it. Despite the fact that they have to show an identity card,
despite that they have to prove their Greekness, despite this exclusion of the other. Repeated distributions, part of an easy, orchestrated pre-election strategy. Η θυσία έλαβε περί τις 300.000 ευρώ σε εκλογική επιχορήγηση. Δεν κάναμε ότι τα άλλα κόμματα. Ένα πολύ μικρό ποσοστό καταναλώθηκε στις εκλογές και καλύφθηκαν τα έξοδά μας από τις εισφορές των μελών μας και τα υπόλοιπα τα χρήματα είναι εδώ, όπως βλέπετε. Εγώ ζω στα Βόρεια Προάστια, σε αυτή την περιοχή. Έχω τη δουλειά μου, άρα δεν ήμουν άνεργη, αλλά κάποια στιγμή συνειδητοποίησα ότι οδηγούν την Ελλάδα στην καταστροφή. Ότι οι συνέλληνες μας θα οδηγηθούν στη φτωχοποίηση, δεν θα έχουμε εθνική κυριαρχία, τα δικαιώματα μας τα κυριαρχικά ξεπουλούνται. Οπότε έπρεπε να αφυπνιστώ. Αφυπνίστηκα, διάβασα, μελέτησα και συντάχθηκα με τη Χρυσή Αυγή. Η Χρυσή Αυγή είναι Ελλάδα. Τέρμα. Τα υπόλοιπα κόμματα έχουν τελειώσει. Πήρες! Ψάρια! Πήρε. Meanwhile, mobilizations for the release of the jailed MPs continued. Outside the courthouse, where the accused will be brought before the prosecutor, I met Haris Meksas, a longtime militant, for the first time. Εδώ μοιράζουμε φυλάδια αυτή τη στιγμή για τον αρχηγό, ο οποίος βρίσκεται μέσα μαζί με τους άλλους βουλευτές έγκλειστοι, γιατί είναι παράνομη η σύλληψή τους και η κράτησή τους στις ελληνικές φυλακές. Οι συναγωνιστές όλοι έχουμε σηκωθεί από το πρωί στις 7.30 ώρα και έχουμε έρθει εδώ πέρα για αυτόν τον αγώνα. With him, I'll try to understand what's going on in the heads of Golden Dawners. Of the Golden Dawners who feel persecuted and pose as victims. Κοίτα, τώρα εδώ τα μέσα, τι λένε, ας πούμε. Ξεκινήσαμε το πρωί, όλη η φασαρία. Αν είμαστε φασίστες ή δεν είμαστε φασίστες. Αν είναι νεοναζί ή δεν είμαστε νεοναζί. Αυτή τη στιγμή, τα μέσα τα οποία ανήκουν στους ίδιους οι οποίοι έχουν κλέψει, προσπαθούν να διαβάλουν τη Χρυσή Αυγή. Να τους πούν ότι όλοι εμείς είμαστε αυτοί που φταίμε. Εμείς είμαστε που έχουμε κάνει τα εγκλήματα. Αυτή είναι η δημοκρατία της Ελλάδας. Haris Meksas is a retired helicopter pilot. Father of two, he shares the building with his family and his parents. He's a member of Golden Dawn. His whole family supports him. His mother, who takes care of the children when their parents are working, his son, who admires him, and his wife, Yulia, Yuli, who lives only through Haris. Ο Χάρης αποφάσισε να μπει στη Χρυσή Αυγή και φυσικά μαζί ήταν η κοινή απόφαση. Μου λέει: εγώ θα ασχοληθώ πιο ενεργά. Εγώ θα κρατήσω το μαγαζί όσο μπορώ. Και έτσι δεν θα μπορούσαμε και οι δύο να ασχοληθούμε ενεργά. Και ήταν το θέμα αυτό: ότι κάποιος πρέπει να ασχοληθεί ενεργά, και ο σύζυγος που έχει και τις γνώσεις, και θα μπορούσε να βοηθήσει σε αυτόν τον τομέα. Εμένα και τη Γιούλη, μας πάντρεψε ο υπουργός αυτή τη στιγμή εμπορικής ναυτιλίας, ο Βραβδισιώτης. Αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι κάνει το μεγαλύτερο έγκλημα ακόμα και σε μένα και σε όλη την Ελλάδα. Θα μπορούσα άνετα να βρισκόμαι αυτή τη στιγμή στο κόμμα της Νέας Δημοκρατίας και να έχω κι εγώ μία θέση σε κάποιο σημείο και να λέω οτιδήποτε. Κι όμως βρίσκομαι στην αντίπερα όχθη. The Meksas are a military family for generations. They started voting for Golden Dawn well before the collapse of the country. Since 1996, during the crisis of Ημία, when Greece and Turkey came close to military confrontation. Με τα Ημία, όταν έφυγε το παιδί μου και ακούσαμε από την τηλεόραση ότι χάθηκε το ελικόπτερο από τη φρεγάτα Ναβαρίνο. Δεν ήταν ο γιος μου, ήταν ο Βλαχάκος, ο οποίος ήταν της σειράς του γιού μου και φίλος του γιού μου. Για μένα, ναι, ήταν καταλυτικό να μην εμπιστεύομαι κανένα κόμμα πλέον και να γυρίσω μόνο στους Έλληνες, στους πατριώτες που αγαπάνε την πατρίδα τους. Δεν είναι μόνο η κρίση. Είναι και τα εθνικά μας θέματα. Δεν υπάρχει να πούνε Ελλάδα, πατρίδα. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Γι' αυτό και ανεβαίνει συνέχεια η Χρυσή Αυγή. Αυτά όλα που γίνονται αύριο το πρωί θα είναι επιζήμια για τον πονογιό μου, για την κόρη μου. Ότι θα ψάχνουν να βρουν πατρίδα και δεν θα τη βρούνε.
For Harris, nationalism is an old demon. Πάντοτε υπήρχε το εθνικιστικό σημείο μέσα στο μυαλό μου. Πάντοτε μεγαλώσαμε αυτά τα ιδεώδη με το ιδεώδη της πατρίδας. Αλλά δεν ήμουνα μέσα στη Χρυσή Αυγή. Με αποτέλεσμα κάποια στιγμή είδα ότι δεν υπήρχε κάποιος πολιτικός φορέας ο οποίος να βρίσκεται στον εθνικιστικό χώρο που να με καλύπτει. Και ήταν μόνο η Χρυσή Αυγή. Like most Golden Dawn members, Harris is passionate about history. He's proudly showing us his library. Ο Έλληνας εθνικιστής είναι αυτός που διαβάζει. Διαβάζουμε για να μαθαίνουμε. Γι' αυτό και είμαστε καλύτεροι από τους άλλους. In this personal lair, inaccessible to outsiders, Harris studies history. His favorite period is the Second World War. Είναι αυτά που έλεγε ο Γκέμπλερς για τους Μπολσεβίκους. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το ελληνικό κράτος, άμα πιάσει με αυτό το βιβλίο, θεωρούμε ναζιστής, και άμα πιάσει με αυτό το βιβλίο, είμαι πατριώτης. After Goebbels, a big surprise awaits me. Τον αγώνα τον έχω και σε κανονικό. Αυτό εδώ είναι αντίγραφο. Το έχω αγοράσει από το Λονδίνο σε γκαλερί. Έχω το original. Έτσι, μέχρι τότε 4 εκατομμύρια αντίτυπα. Δεν σημαίνει τίποτα ότι έχω τον αγώνα του Χίτλερ. Έχεις μάθει κάτι από αυτό το ίδιο. Η Γερμανία την εποχή εκείνη είχε τα ίδια προβλήματα που έχει η Ελλάδα τώρα. Bad faith, naivety or Machiavellianism. I'm not sure what to think. The speeches of Goebbels, Hitler's Nazi propaganda chief. Two copies of Mein Kampf on the shelves. Yet Harris, uninhibited, does not feel at all racist, let alone a Nazi. The proof? His humanitarian activities in Africa. A personal initiative, he underlines, when he was sent there in the context of a peacekeeping mission. Αυτή ήταν ένα σχολείο ορφανών παιδιών, τα οποία ανεξαρτήθηκαν στη Μομπάσα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, αυτά τα παιδιά είχαν πολλά AIDS, εγκαταλειμμένα, τα οποία εμείς προσπαθήσαμε να τα βοηθήσουμε. Και όπως βλέπεις, η ελληνική σημαία πάντα μπροστά, έτσι. Εγώ δεν βοήθαγα εκεί πέρα για τίποτα άλλο, εκτός ότι αυτοί οι άνθρωποι είχαν ανάγκη να βοηθηθούν, αλλά για να σηκώσω την ελληνική μου σημαία, να δείξω ότι ποιος είναι ο Έλληνας. Gradually, under the veneer of the Good Samaritan, a disturbing image emerges. Εγώ όταν ήμουνα στην Αφρική βοήθησα όσο μπορούσα. Να μην είναι εκεί όμως ο μαύρος, όχι να μην έχει έρθει στην πατρίδα μου. Εγώ δεν θέλω να λιωθεί η χώρα μου από κανέναν. Όσο κάτι στην πατρίδα του μπορώ να πηγαίνω, τον βοηθάω. Οι Έλληνες ήταν λευκοί φίλοι. Τώρα, να μου έρθει εμένα εδώ ο Πακιστανός, ο οτιδήποτε κτλ. Να μου αλλοιώσει το χρώμα μου, για ποιο λόγο? Όχι ότι έχω πρόβλημα μαζί του, αλλά δεν μπορώ. Δεν είπαμε εμείς για τον αλλοδαπό, ο οποίος έρχεται στη χώρα μου με χαρτιά. Δεν μίλησε ποτέ κανένας για τους Πολωνούς, οι οποίοι περάσαν από την Ελλάδα. Δεν μίλησε κανένας για τους Βούλγαρους, Ρώσους, οι οποίοι έρχονται στην Ελλάδα και ζουν στην Ελλάδα. Είναι μέσα στον κοινωνικό ιστόλ, εργάζονται, δουλεύουν, έχουν τις οικογένειές τους. Μιλάμε για όλους αυτούς τους χιλιάδες λαθρομετανάστες οι οποίοι έρχονται από το Πακιστάν, μουσουλμάνοι, μου πάνε να μου προσπαθήσουν να μου εμφυτέψουν τη θρησκεία τους, μου ζητάνε δικαιώματα, μου ζητάνε οτιδήποτε, και αυτοί έρχονται για τζιχάντ στην Ελλάδα. Υπάρχουν αυτά τα τάγματα εφόδου που λένε ότι υπάρχουν? Η Χρυσή Αυγή δεν έχει κάνει εγκλήματα. Τα περισσότερα, αν δούμε εγκλήματα τα οποία έχουν γίνει, είναι αλλοδαπών προς αλλοδαπούς. Blindness or deliberate lies. Evidence of assaults have multiplied since 2009. Since 2011, these attacks have become almost daily. Agios Pendelimonas Square, in the downgraded center of Athens, became a bastion of the neo-Nazis, amid general indifference. Yonus, a medical doctor from Afghanistan, still avoids that square, 4 years after an attack against him.
Ξαφνικά μπήκανε 15, 12, 15 άτομα κάπου εκεί με γκλοπ, με αλυσίδες, μπήκανε στο γραφείο, άρχισαν να σπάσουν, ήξερα τη γλώσσα τους, είπε ότι εγώ διδάσκω την γλώσσα σας αυτή τη στιγμή, ξέρω το πολιτισμό, το ελληνικό πολιτισμό, είμαι ιατρός, τους είπα. Ησύχασαν λίγο, αλλά παρόλα αυτά με χτύπησαν. Ναι, είχα αιμορραγία έτσι συγκεκριμένα. Εδώ είχαν χτυπήσει με κεφάλι. Στην πόρτα της αστυνομίας εκεί, οι δύο αστυνομικοί που ήταν σαν φρουροί εκεί πέρα, όταν είδαν ότι μωρεγώ, μου λέει ότι κάνεις καταγγελία. Λέω ναι. Μου λέει, αν κάνεις καταγγελία, θα σε βάλουμε τρεις νύχτες στο κρατητήριο. Και μου δείχνει το κρατητήριο. Αυτό ήταν το πιο σοκαριστικό για μένα. Σκέφτηκα ότι φανταστείτε αυτό λέει σε μένα που ξέρω τη γλώσσα. Έχω τα χαρτιά μου, μπορώ να πω κάποια πράγματα, εκπροσωπώ και με γνωρίζουν κάποιοι. Αλλά τι συνέβη σε αυτούς τους που έρχονται καινούριοι, που δεν ξέρουν τη γλώσσα, που δεν έχουν την φωνή, τι συνέβη σε αυτούς? Now, Yonis is informing newcomers with a map in hand about which neighborhoods they should avoid for fear of being attacked by golden donors. Με τα ξυργείο, τελευταία επίθεση που είχαμε στον ουρανό που του κόψανε το αυτί, το φάγανε, έτσι να πω. Τελευταία, πριν από δύο μήνες αυτό έγινε, εδώ στο μεταξυργείο. Εμείς είμαστε εξάρχεια. Είναι η πιο ασφαλής περιοχή. Din Mohammed, an Afghan with legal papers, was not informed in time. He paid a heavy price. Είναι δάστα με η αγμαπίσ, ζάταν δάμ κελισά γιασί, σεκαστά σίσ μαπίσαν, με φασιστό γυρεφτάν ζάταν, και πάμε, είναι ο Ρεγόπουλη, είναι ο Βεδάνμε. Είναι ο Ζαδάνμε, είναι ο Βεδάνμε, κολλάνε, πούστε με, είναι ο Δαγόνε. Με Ισάρμε, είναι ο Βεδάνμε, είναι ο Χάμε, Δεστόμε, Δαγόνε. Μπάδε, καμέρ, φασίστο Ζαδάν, Βεδάνμε, Σιχή, Βίρριχταν, Δουστάτο, Σιχή, Βίρριχταν, καμέ, Ιτμο, Ταβάτζε, Ναβουδούν. من تا دم خونه آستاستا آمادم دم خونه شیشته بودم یک زنه برای من گفت که اینجی نشین اینجی چی میشین من هیچ متوجه نبودم چون خونه خور پیدا نمیکردم بعد از او زنگ زدن به پلیس کارت قرمز من خدی گوشی موبایل من از من گرفته ساعت 10-11 شب بوده که من برده دو ساعت من یک سرم میزده با باتون برقی ساعت 4 صبح کارت قرمز من برای من داده خدی گوشی من گفته او که ای درین تی درین من فاشیستا زدن بیرار فاشیستا بدن می رختن من جون من تکپاره من ساعت 4 صبح بر کرده گفته برو بخونه خو نمیتونیم از خونه خو بریم بیرون مثلا میترسیم هر لحظه بریم بیرون امکان داره دوباره مار بزنن بدبختی اینجا زندگی میکنیم مشکل داریم. Despite his fear, Din Mohammed agrees to come with us to the scene of the attack, the infamous square of Agios Padelimonas. A symbol of the authorities' complacency towards Golden Dawn, this inscription remains painted on the pavement for more than 3 years. For more than 1,000 days, it was a scar on the face of Athens. The state allowed this, society accepted it, the cradle of democracy was comfortable with it. I still wonder why I didn't take a can of paint some night to remove it. Like the others, I was afraid. I was a coward. But then I'm white. I can walk on this square. Din Mohammed can't. این منطقه که کلیسای یاسینه اینجا کسی جرات نمیکنه که بیای امیالا کم که ما آمده میترسیم امکان داره که از این بر از این بر مار بزنن. او شبی هم که مار زدن از پشت از این درخت ها در آمدن. ما فرار کردم رفتم رو به او طرف مار گرفتن زدن دست ما شکستن چون از او بس کوچا پشت خیلی چاردوبر میرم تیر میشم از این دیگه جرات نمیکنم که ما تیر بشم. The constant impunity over these attacks, the complicity of many in the police force, the delays in awarding justice has logically led to the irreparable. On January the 17th, 2013, Shehzad Lukman from Pakistan was stabbed to death at dawn by two men in black, Greek, on his way to work. Amen.
Golden Dawn leaflets and weapons were found in the house of one of the perpetrators. But, as with the murderer of Pavlos Pisas, Golden Dawn denied having anything to do with this murder. Immigration is an issue of the pre-election period, widely discussed in the local groups of Golden Dawn. Haris takes us for the first time to his own local group in Alamos, one of the good suburbs south of Athens. Ναι. Και εγώ τώρα κατεβαίνω στα γραφεία. Φεύγω. Γεια σου. Στην Χρυσή Αυγή, ενώ την είχα ψηφίσει δύο φορές που είχε κατέβει στις εκλογές, Ευρωβουλή και... Την ψήφισα στις τελευταίες εκλογές μαζί με την οικογένειά μου πλέον, λέγοντάς τους ότι το πράγμα δεν πάει και πρέπει να ψηφίσουν όλοι οι Χρυσή Αυγή. Το γιο μου τον έχω πάρει σε 2-3 φορές μαζί μου και στα γραφεία έρχεται και οτιδήποτε. During the austerity imposed with the memoranda, Haris lost almost 50% of his pension. He gets less than 1,500 euros from 2,650 before. He's slowly but steadily building his career in the party. He's present at the offices twice a week, during meetings and in any other occasion needed. He is very active. He's selling coupons to support the party and personally taking care of new recruits. Αυτά εδώ πέρα είναι τα κοπόνια, τα οποία είναι του κόμματος. Είναι αυτά τα νόμιμα κοπόνια τα οποία έχει κάθε κόμμα για να παίρνει οικονομική ενίσχυση. Κάθε κίνηση οικονομική η οποία γίνεται, γίνεται με νόμιμα κοπόνια μέσα από το ίδιο το κρατικό μηχανισμό. Here, Keech is supporting the cult of a mythical Greece, of which they think of themselves as guardians. But these offices were attacked last month, so they had to take precautions. Εδώ έχουμε στορακισμένες πόρτες για να μπούμε στα γραφεία. Έχουμε καγκελόπορτες από ό,τι βλέπεις. Έτσι συναγερμούς, κάμερες εσωτερικές, κάμερες εξωτερικές. Και... Πόλεμη κατάσταση. Όχι πόλεμη κατάσταση, εδώ βρισκόμαστε σε πόλεμο. Διαρκή και συνεχή. Η τοπική οργάνωση εδώ πόσα άτομα έχει? Έχουμε πάνω από 500 άτομα μέλη. Tonight, we have a guided reading session of an article from the party newspaper, which deals with terrible news. A young girl assaulted and raped by an immigrant. The case has awoken a heated debate in Greece, and Golden Dawn is asking questions. Για να είναι σε θέση ημιρτό να τρώει και να επικοινωνεί, χρειάζεται ένα ιατρικό μηχάνημα το οποίο για να αποκτηθεί έγινε έρανος στη Βοστόνη των Ηνωμένων Πολιτειών, όπου βρίσκεται το θύμα του Πακιστανού. Όμως το κράτος, χωρίς έρανο, μου βουτάει τα λεφτά μου για να ταΐζει στη φυλακή τον Πακιστανό. Παρόλα αυτά, εάν αντιδρούμε, είμαστε ρατσιστές. Είμαστε. Δεν ξέρω, σας ρωτάω εσάς, είμαστε. Εγώ να σας πω ότι η Χρυσή Αυγή είναι ένα εθνικιστικό κόμμα. Εμείς δεν είμαστε ούτε ναζίστες, ούτε φασίστες. Εμείς θέλουμε τη ελευθερία της πατρίδας μας. Να μας αφήσουν ήσυχους. Πρώτα πρέπει να υπάρχει η Ελλάδα, μετά οι Έλληνες και τα κόμματα έρχονται. I don't see here men in black or henchmen, but elderly middle-class people compressed by the crisis, looking for help. And Haris is accepting and relaying these expectations. Τι λέτε τώρα, γι' αυτό δεν είναι συναγωνιστές. Προς Θεού, εντάξει. Αν μπορούμε. Θα μπορέσουμε, πώς δεν είναι τίποτα. Υπάρχουν συναγωνιστές και συναγωνίστριες οι οποίοι βρίσκονται στα πρόθυρα καταστάσεων οι οποίοι, να πω ότι φτάνουμε σε λοιμό σωσμένους. Οι άνθρωποι δεν ζητάνε όμως την οικονομική μας βοήθεια. Έχουν περηφάνεια και ζητάνε απλώς μια δουλειά. Όσοι μπορούν,
να βρουν μια δουλειά σε κάποιον έδρα ή στον αμεροκάματο, ώστε να βγάζει αυτό που ζητάει με αξιοπρέπεια, με σηκωμένο το κεφάλι και να μην είναι επέτηση. I'm confused. Where is this dangerous golden dawn that attacks everything that is different? In the same moment that doubt is taking hold, though, the unthinkable happens. While I'm interviewing the secretary of the local group, Harris forgets that he's still on record and lets himself off guard. He gives instructions to his colleagues, especially Constantina, who is also a candidate for the Municipal Council of Alamos. The masks are off. Θα έρθει ο δημοσιογράφος να στήσει τις κάμερες και να ρωτάνε τον καθένα. Προσέξτε τι λέτε, έτσι. Δεν είμαστε ρατσιστές, απλώς ψητάμε εδώ. Θα αποφεύγεις την τεχνή έντος το κάθε τι που λέμε. Δεν είμαστε ρατσιστές, είμαστε εθνικιστές. Όσοι οι εθνικοί ρωτήσουν παγίδες. Ναι. Σήμερα μου έχουν ρίξει τις παγίδες, έτσι. Μου έχουν ρίξει τις παγίδες. Αυτή η ενώση πιστεύεις ότι είναι καλό. Την έχω κάνει μαλακά σου. Γιατί να δεχτούμε τέτοια πράγματα, γιατί να μπουν με κάμερες εδώ μέσα. Γιατί είναι διαταγή το κόμμα που θέλει τέτοιους ανθρώπους για να βγάλει έξω ότι δεν είμαστε ιστορίες. Γι' αυτό ότι ανέλαβα, νομίζεις εσύ, έτσι τι λένε σε μένα. Κωνσταντίνα! Θέλεις να σε τραβήξουνε. Πού εδώ μέσα. Όχι, γενικά όπως τραβάνε εμένα για να δει. Αλλά πρόσεχε θα πεις, Εξήγησέ της με το ρατσισμό και με αυτό το θέμα. Είσαι ρατσιστές, δεν είμαστε ρατσιστές. Μετριοπαθείς, μετριοπαθεί κάτι πράγματα. Αλλά όχι και εκτός από τις αρχές μας. Είμαστε εθνικιστές, αλλά είμαστε ρατσιστές. Δεν είμαστε ναζιστές, είμαστε εθνικιστές. Το καταλάβες. Τι σημαίνει για σένα ολοκαύτωμα. Ολοκαύτωμα είναι μια ιστορία. Δεν αφορά εμάς. Το κρίνει η ιστορία και θα το δείξει και το μέλλον του τι σημαίνει και ποιο είναι το η αλήθεια και ποιο είναι το ψέμα. Για να αφορά την Ελλάδα. Δεν αφορά την Ελλάδα και δεν με νοιάζει. Το καταλάβες. Εδώ όμως στην Ελλάδα έχουμε ολοκαύτωμα το οποίο είναι των ποντίων και των Ελλήνων της Μύρνης, το οποίο δεν ασχολείται κανένας μαζί. Το αναφέρετε που θέλω. Το καταλάβες. Πράγματα τα οποία χτυπάνε. The next morning we're following Constantina, 53 years old, an unemployed former judicial officer in her pre-election campaign. Zeta, a new recruit, also unemployed and essentially homeless, is helping her. I want to find out whether Harris's instructions are followed. No surprise, they're followed to the letter. I hear the exact same things as yesterday, to the word. Ο αρχηγός είπε ότι δεν έγιναν τα κρεματόρια τους Εβραίους στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Κοιτάξτε, αυτό για τα κρεματόρια αφορά τους Γερμανούς. Δεν αφορά την πατρίδα μου. Δεν το κάναν Έλληνες. Δεν το κάναν Έλληνες. Εμένα με ενδιαφέρει που αρνούνται για τη γενοκτονία των ποντίων. Αυτή είναι η γενοκτονία. Για τους άλλους έχει μιλήσει ιστορία. Και για τον Χίτλερ και για όλους. Δεν θα μιλήσω εγώ. Ιστορία. Οι Γερμανίες μιλήσουν γι' αυτό, όχι εμείς. Μα ο αρχηγός μίλησε. Είπε ότι δεν υπάρχουν. Εσύ τι πιστεύεις. Εγώ πιστεύω ότι όλο αυτό έχει δείξει ιστορία. Το έχει γράψει ιστορία. Ο αρχηγός είπε αυτά που είπε. Τα είπε ο αρχηγός. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι και είμαι σίγουρη ότι δεν το κάναν οι Έλληνες. Δεν αφορά την ελληνική ιστορία. Την ελληνική ιστορία αφορά η γενοκτονία των ποντίων. Εμείς δεν έχουμε καμία σχέση με αυτό. Δεν είμαστε Γερμανοί. Το έχουμε πει, είμαστε εθνικιστές. Άρα δεν μας αφορά η ιστορία κανενός άλλου λαού. Και το τι κάνανε αυτοί, ή αν το κάνανε. Όχι, σίγουρα δεν συμμετείχαμε εμείς εκεί. Σίγουρα δεν το κάναμε εμείς. Αν έγινε, δεν το κάναμε εμείς. Αν έγινε. Ας σας δώσω ένα φυλάδιο. Τα λέτε. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα. Ευχαριστούμε. Το γνωρίζετε αυτό, τα τρία άτομα. Γνωρίζω. Συμφωνείτε ότι είναι πολιτική κρατούμενη. Τα άποψη είναι του καθένας. Εσείς πιστεύετε, είναι. Και πιστεύω και δεν πιστεύω. Ωραία, τι δεν πιστεύετε και τι πιστεύετε. Άρα. Εντάξει, ευχαριστώ. Καλή σας μέρα, ευχαριστούμε. Φοβάται ο κόσμος. Για να δείτε όμως ότι το πήρε και δεν αρνήθηκε μπροστά στην κάμερα σημαίνει πολλά. Σημαίνει ότι συμφωνώ μαζί σας. Διαφορετικά, αν ήταν αντίθετο σε εμάς, θα μας το πέταγε στα μούτρα. Carrying on, Constantina invites us to a tea together with her friends. All of them members of Golden Dawn's local group. Καλημέρα, κάνετε δεύτερο ελάτε. All of them want to explain why they became members of the nationalist movement. And all of them admire the party's spokesman, the handsome Ilias Kassidiaris. Candidates in the elections. Καφέ, τσάι, θα βγεις, Μαρία. Θέλουμε να βγει δήμαρχος ο κύριος Κασιδιάρης. Εγώ νομίζω ότι είναι χαρισματικός.
έχει έναν ωραίο τρόπο που μιλάει, είναι λίγο αυστηρός, αλλά εμένα με εμπνέει. Είναι ναι, ικανός, είναι νέος, έχει όραμα. Το ότι νευριάζει πολύ καλά κάνει. Και είναι αυθεντικός, δεν είναι ψεύτης. Tea, sweets, cookies, and unshakable beliefs regarding the place of women, society, and children. Beliefs that these women, declaring themselves golden donors, reveal with pride. Η γυναίκα πρέπει όσο είναι μωρό το παιδί να δώσουν κίνητρα στην Ελληνίδα μητέρα να κάνει παιδιά και να μην δουλεύει. Και αυτό είναι σωστό, όπως με μεγάλο σημάδι μου δεν δούλευε. Δεν έχω δουλέψει ποτέ για να κρατήσω τα παιδιά στο σπίτι, να έχουν τις αρχές αυτές που έμαθα εγώ, ότι πρέπει να αγαπάμε την οικογένεια, να είμαστε όλοι ενωμένοι, πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια. Εγώ αυτά τα τρία τα βάζω μαζί. Αυτά θέλω να καταστρέψω. Εγώ δεν έχω δουλέψει ποτέ. Ποτέ. Και δόξα τω Θεώ να μην αξιωθώ ποτέ να δουλέψω. Πάμε κόντρα στη φύση. Δεν λέγεται ότι πρέπει να γίνεται η συμβίωση των γκέι. Γυναίκα με γυναίκα, άντρας με άντρα. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Τι είναι αυτά τα πράγματα? Σόδομα και Γόμορα. Δεν είναι ωραία πρότυπα για ένα παιδί. Βλέποντας ένα παιδί ότι να, α, πολύ ωραία, αυτός ο γκέι παντρεύτηκε και είναι και υπουργός. Τι έγινε να γίνω γκέι κι εγώ? Τι έγινε να κάνω, έχω κι εγώ και αυτή τη σεξουαλική ιδιαιτερότητα? Τα παιδιά δεν μπορούν να αντιληφθούν όπως είμαστε ενήλικες ότι αυτό είναι κακό. Στα 13 και στα 15 δεν μπορούν να το σκεφτούν. Όχι ότι θα τους πετάξουμε στον κιάδα, όπως λένε. Είμαι Ελληνίδα. Θέλω να προστατεύσω την πατρίδα μου, τα ήθη και τα έθιμα της χώρας μου. Ούτε ρατσιστές ούτε τίποτα δεν είμαστε. Γιατί και Έλληνες ήταν μετανάστες, αλλά οι Έλληνες πήγαιναν πολύ. Αλλά πήγαιναν με τα χαρτιά τους. Όλο αυτό το Ισλάμ, τη ζωή τη θεωρούν τίποτα. Αφού δεν σέβονται ούτε τη μάνα, ούτε την. Αυτούς δεν θέλουμε. Δεν θέλουμε τους παράνομους. Δηλαδή, ένας μετανάστης μουσουλμάνος νόμιμος δεν. Δεν έχουμε πρόβλημα, δεν υπάρχει νόμιμος. Ελλάς Ελλήνων Χριστιανών. Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες. Έλληνας γεννιέσαι, δεν γίνεσαι. Οι περισσότεροι μου φίλοι είναι αριστεροί. Okay, είναι αριστεροί. Και επειδή είμαι σε. Τέλος πάντων, είμαι εθελόντρια και ξέρετε, δυστυχώς στην Ελλάδα δεν ξέρω πώς συμβαίνουν αυτά. Οι περισσότεροι άνθρωποι που υποτίθεται ότι είναι εθελοντές, μοιάζονται κτλ. Είναι αριστεροί. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Και κρύβομαι εγώ, αυτή τη στιγμή κρύβομαι αναγκαστικά από τους φίλους μου. These four women come from very different social realities. Sultana is a typical example of the middle class squeezed by the crisis. Maria is a pensioner, previously a junior public servant who saw her income reduced drastically. Zeta is unemployed, 40 years old, and has lost everything, while Konstantina is from a very wealthy environment. At first glance, these women have nothing in common. Each of them was voting differently before the crisis. Εγώ σε όλα μου τα χρόνια ψήφιζα Νέα Δημοκρατία. Όμως δεν έχει σχέση η Νέα Δημοκρατία αυτή που γνωρίζαμε με τη Νέα Δημοκρατία που έχει γίνει τώρα. Τώρα έχει γίνει συνοθήλευμα. Καταλάβατε. Εγώ βρήκα στη Χρυσή Αυγή αλληλεγγύη. Αυτό με ενδιαφέρει. Η επόμενη ψήφος που θα ρίξω θα ήθελα να είναι υπεύθυνη και με απόλυτη συνειδητότητα. Θεωρώ ότι οι βουλευτές Χρυσής Αυγής είναι απόλυτα ειλικρινείς. Όλες αυτές οι αλήθειες που λένε, ακόμα και που λίγο που τους βρίζουν τους υπόλοιπους, γιατί και από τα υπόλοιπα κόμματα οι βουλευτές δεν είναι και άγιοι, απλά δεν τα δείχνουν. Εμείς βγαίνουμε περισσότερο προς τα έξω. Εκφράζουν τη γνώμη πολλών Ελλήνων. Έλεγα δεν θα ψηφίσω κανέναν. Κανέναν. Μετά, επειδή η οικογένειά μου, ο γιος μου, ο άντρας μου ήταν στη Χρυσή Αυγή, από τότε που ξεκίνησε, είχανε τις ιδέες, ψηφίζανε. Εγώ, μου λέγει ο γιος μου, έλα να ακούσεις. Λέω, θα τους ακούσω όλους και θα δω τι θα πάω να ψηφίσω. Όλους θα τους ακούσω. Και όντως πήγα, με πήρε ο γιος μου και ο άντρας μου και πήγαμε στο ξενοδοχείο που μιλάγανε ο αρχηγός, ο κύριος Μιχαλολιάκος και οι βουλευτές. Και μου έκανε εντύπωση που λέγανε για την Ελλάδα. Για την Ελλάδα. Για την Ελλάδα, για την Ελλάδα. Τους Έλληνες. Και μετά στο τέλος, λέει σηκωθείτε όλοι να πούμε τον εθνικό ύμνο. Λέω πού βρίσκομαι.
Μιλάμε, τρελάθηκα, ανατρίχιασα, έκλαιγα, το λέω, έκλαιγα. Μετά, τέρμα λόγω, θα ψηφίσω Χρυσή Αυγή. Εγώ πριν ήμουν ψηφοφόρος του ΠΑΣΟΚ. Μέχρι τον Απρίλιο, τον αρχές Μαΐου είχα πάει στη Χρυσή Αυγή στον Πειραιά, μέχρι τον Απρίλιο, του τέλος Απρίλιο, αρχές Μαΐου, είχα πάει στην Χρυσή Αυγή και γράφτηκα, του 12, λίγο πριν τις πρώτες εκλογές. Ναι, μαζί. Στο ίδιο χρονικό. Παρόλο που τόση λάσπη είχε ακουστεί, βέβαια και εγώ στην αρχή με τόσα που άκουγα, έλεγα τι είναι αυτή, τι. Μέχρι τρομοκράτες τους λένε οτιδήποτε. Σκέφτηκα να πάω, είδα τρισέβγαινα παιδιά, νεαρούς, σωστά παιδιά. Λέω, μα τι είναι αυτά που λένε. Courteous, proper, not always. Here, in Meligalas in the Peloponnese, a commemoration of victims of the Greek Civil War is taking place. Traditional for right-wingers who consider the victims as their own. Golden Dawn parliamentarians and members perform a show of force even against the families of victims. They push the mayor of the village away. Elias Kassidiadis, the rising star of the movement, takes the floor. The men in black solve in their own way their differences with their political opponents, even when these opponents are also nationalists. Violence is their political weapon. Same with the press. I had permission to film. Nonetheless, a member of the party attacks me. I was saved by the intervention of MP Nikos Mikos. We are returning to the affluent neighborhoods of Harris's local group, where they are fervently preparing a grand demonstration for the liberation of the party leader and the imprisoned MPs. A leader they honor, they respect, they even fear. They are deeply immersed in the cult of the leader. Το Σάββατο. Τα γραφεία θα ανοίξουν. 12 θα είμαστε ανοιχτά. Στην πλατεία Συντάγματος θα είμαστε από τη μία. Από εδώ θα φύγουμε, θα συναντήσουμε κάτω. Θα έρθουμε, θα πάρουμε το υλικό μας, τη σημαία μας, τα πανό μας και θα ανεβούμε στο Σύνταγμα στη μία. Έχουμε να κάνουμε προετοιμασία του χώρου, γιατί έχουν ανακοινωθεί διάφορες αντισυγκεντρώσεις σε σημεία. Όχι. Όχι. Με πολιτικά. Και σαν πρώτα αγριωμένη χεροχερεθεριά. Ζήτω αρχηγός! Ζήτω! Ζήτω η νίκη! Ζήτω! Ελεύθερη. Saturday, November the 30th, 2013. It's the big day. Harris is nervous. Members are afraid of any counter-demonstrations, or worse, a police blockade. They are preparing for this protest as if they were going to a clash, as if they seek it. The tension is mounting. Ό,τι και να κάνουν, ό,τι και να γίνει, η Χρυσή Αυγή δεν πέφτει, ανεβαίνει πάντα. Η Χρυσή Αυγή ήρθε και θα μείνει. Γιατί έχουμε κάτι χιβώτια εδώ, να δούμε πώς θα μπουν και αυτά. This protest by Golden Dawn, right in front of the parliament, is really an act of defiance. A show of force aimed at proving that the arrests of their leader and MPs, and the revelations following Pavlos Fisas' murder, in the end they changed nothing. 20,000 supporters were mobilized. They came here to listen to Elias Kassidiadis, who is still at large. Here, he is a role model for the youths, an example for men and often a fantasy for women. He is Golden Dawn's best asset, and he knows it. He excites the masses with simple, direct speeches he delivers without a script. Εμείς είμαστε το αύριο και αυτή είναι το χθες. Ο Λαϊκός Σύνδεσμος Χρυσή Αυγή μπήκε στη Βουλή όχι με τάλξη,
όπως λένε στα άθλια κατηγορητήριά τους, αλλά με ένα σύνθημα, με ένα κύριο σύνθημα. Οι κλέφτες στη φυλακή. Άκου άγγιγε και άκου το καλά. Σε φτύλισε στο σύστημα ακόμα μια φορά. Πατρίδα, τιμή, χρυσή αυγή. Πατρίδα, τιμή, χρυσή αυγή. Harris's local group is a quorum. They will stay until the demonstrations end. They will even dance in front of the parliament. Before they end up in Harris's tavern, run by his wife while he is preoccupied with the struggle. Most of the people on this table are unemployed. They are united by Golden Dawn, and they dream about their own Greece. Να έχει καταρχήν ο Έλληνας προτεραιότητα στην εργασία του, έτσι. Να δουλεύουν όλα τα νοικοκυριά, όλοι οι Έλληνες, όσο το δυνατό περισσότερο γίνεται, και να μπορεί το παιδί μου να πάει να παίξει στην παιδική χαρά που είναι στον Άγιο Μελέτιο ή στα Πατήσια και να μην φοβάμαι κανένα. Η Χρυσή Αυγή αυτή τη στιγμή είναι το στήριγμά μας. Αν χάσουμε τη Χρυσή Αυγή, χανόμαστε κι εμείς. Είδα τους βουλευτές μας να κατεβαίνουν, της Χρυσής Αυγής εννοώ, να κατεβαίνουν μαζί μας στα πεζοδρόμια, να είναι μαζί μας, πράγμα που δεν μέχρι αυτή τη στιγμή δεν είχα δει από κανέναν βουλευτή. Η Χρυσή Αυγή έχει πετύχει αυτό που δεν μπόρεσε να το πετύχει ούτε οι αριστεροί, ούτε οι κομμουνιστές, ούτε κανένας. Την αλληλοβοήθεια του ενός με τον άλλον. Μας ένωσαν ετερόκλητες δυνάμεις, οι οποίες βρίσκονται σε όλο το φάσμα του κοινωνικού ιστού, από τον κατώτερο μέχρι τον ανώτερο, ένα πράγμα. Η αλληλοβοήθεια και η συσπήρωση. Βοηθάει ο ένας τον άλλον αφιλοκερδός, χωρίς να υπάρχει ουδέν δόλος. After the dreams come the complaints. Οι παιδικοί σταθμοί οι οποίοι λειτουργούν παίρνουν τους αλλοδαπούς οι οποίοι έχουν λιγότερη φορολογική δήλωση ή καθόλου φορολογική δήλωση και τα παιδιά των Ελλήνων μένουν έξω. Μέσα σε ένα λεωφορείο ήμασταν τρία άτομα Έλληνες και όλοι οι υπόλοιποι στο λεωφορείο, έτσι, ήταν αλλοδαποί. Δεν άκουγες ελληνικά, δεν μπορούσες να ρωτήσεις κάτι. Αυτό που με έκανε να μπω ενεργά στη Χρυσή Αυγή, θεωρώ ότι ήταν το πρόβλημα όλη αυτή η κρίση. Θεωρώ ότι η λύση σε αυτό πρέπει να είναι εθνικιστική. Μπορούμε μόνοι μας. Δεν θέλουμε, δεν έχουμε την ανάγκη κανενός. Δεν έχουμε την ανάγκη ούτε της Γερμανίας, ούτε της Αμερικής, ούτε των Εβραίων, ούτε κανένας. In the end, Harris will be elected in the Municipal Council in May 2014. The arrests of almost all Golden Dawn's MPs came too late. Elias Kassidiaris indeed used his arrest in his pre-election campaign. He will also be elected. What's more, the comings and goings of the imprisoned MPs, from the jail to the parliament, confuse Greek citizens. Golden Dawn remains the third political power in the country. They move forward unchallenged, and they are actively preparing for the double parliamentary elections in 2015. But how did we come to this? Golden Dawn never hid its ideas. This is their anthem. It was always clear. Bye.
σας ανατέλει ο καιρός. Μπρος, πάντε μπρος, μας οδηγεί το ελληνισμό. Hate of the Reds, coupled with love for the blue-white, managed to bring a part of the clergy closer to Golden Dawn. In September 2012, this unnatural coalition managed to stop a theatrical play that was deemed blasphemous. Clergymen and Golden Dawn parliamentarians unleashed their hate with impunity on the play's actors, the director, and the audience. Είχαν μαζευτεί απ' έξω πάλι οι ίδιοι παραθρησκευτικές οργανώσεις, Χρυσή Αυγή, βουλευτές της Χρυσής Αυγής, οι οποίοι μας έβριζαν, μας απειλούσαν, πετούσαν πέτρες, γιαούρτια. Άντε κολοπίχτες! Αλλάγες την τοπή του κόλου! Κοίτα που τα αλλαγιά έρχεται η ώρα σου! Καμημένες αλμανικές κολοπίχτες! Και μέσα στα στενά, παντού, ας πούμε, ήταν τάγματα, ας πούμε, της Χρυσής Αυγής, που ήταν σε ετοιμότητα να τους δοθεί εντολή και να έρθουν να σπάσουν το θέατρο, να μας σπάσουν τα κεφάλια. Ήταν πολύ, πολύ τρομακτικό. Δεν μπορεί απλά από μια παράσταση. Είναι θέατρο. Είναι θέατρο, δηλαδή. Και το χειρότερο δεν το κάνουν αυτοί που είναι απ' έξω, που υποστηρίζουν τον Χριστό ή τον Θεό. Το χειρότερο το κάνει η Χρυσή Αυγή. Γιατί αυτοί είναι ικανοί μόνο να φωνάζουν και να βρίζουν. Η Χρυσή Αυγή είναι ικανή να μας σκοτώσει. The courts did not order the play to stop. But tonight, for the safety of everyone, the play is definitely stopping. Clergymen that tend to Golden Dawn's ideas have even filed a lawsuit together with the neo-Nazi party. But others in the clergy chose to keep their distance from them, and not only in words. Αν έρθει ένας άνθρωπος με μια φανέλα που γράφει Χρυσή Αυγή να κοινωνήσει, δεν τον κοινωνήσω. Η διδασκαλία και η πρακτική της Χρυσής Αυγής είναι ασυμβίβαστη με την Ορθόδοξη πίστη. Δεν μπορώ, παραδείγματος χάρη, εγώ να μισώ έναν άνθρωπο και να πάω να κοινωνήσω. Δεν μπορώ να επικροτήσω τη δολοφονία ενός ανθρώπου επειδή είναι ξένος και να πάω να κοινωνήσω. Δεν μπορώ να επικροτήσω ότι μπορεί, όπως δήλωσε ένας βουλευτής της Χρυσής Αυγής, ότι σε ένα ενδεχόμενο ιατρείο που θα έφτιαχναν, ότι δεν θα φροντίσουν το παιδί ενός μετανάστη. My Aya would have liked this piece very much, that's for certain. In the past, Golden Dawn wasn't always friendly with the church and Christians. They were clearly Nazis and somewhat paganistic. And Kyriakos, let's say that's his name, remembers. He joined Golden Dawn, as he confesses, when it was more of a sect, with less than 0.2% of the vote. He was 17 back then. He's now giving his testimony with his face hidden. You can't just walk away from Golden Dawn, and worse, denounce its actions without retaliation. Για μένα η Χρυσή Αυγή τότε ήταν πράξη παραστατικότητας. Ότι είμαστε εναντίον όλων, όπως λένε τα συνθήματα της Χρυσής Αυγής. Ότι είμαστε αυτοί που θα γκρεμίσουν το σάπιο σύστημα. Υπήρχε ένα κασετόφωνο σε μία από τις αίθουσες των γραφείων της Οδικής Βαλληνίας, όπου τις ώρες που λειτουργούσε τα γραφεία έπαιζαν ναζιστικά εμβατήρια της εποχής του Χίτλερ. Το Έρικα και πολλά ακόμα γνωστά έτσι, εμβατήρια του γερμανικού στρατού, των SS, της Wehrmacht. Υπήρχαν και αφήσεις του Χίτλερ. Βέβαια, και αφήσεις του Χίτλερ και του Ρούντολφ Χεσ και διαφόρων ακόμα Ναζί, αγκυρωτοί σταυροί, σημαίες με ναζιστικά σύμβολα. Τότε δεν ήταν η Χρυσή Αυγή, καμία σχέση με σήμερα που προβάλλει αυτό το μέανδρο και το εθνικιστικό. Τότε ήταν καθαρά αμυγός ναζιστικό. Πέρναγε σε ιδεολογικά σεμινάρια που τα λέγανε πυρήνες τότε, στα οποία το καθένα είχε μια θεματική ενότητα και ήταν μια, πώς το πω, επιμόρφωση μέσα σε πολλά εισαγωγικά από τους υπεύθυνους της οργάνωσης, ιδεολογικούς υπεύθυνους της οργάνωσης για τα νέα μέλη.
Ναι, ένα σεμινάριο από αυτό ήταν για την ναζιστική Γερμανία, για τα ψέματα δήθεν των συμμάχων, ότι δεν υπήρχε ολοκαύτωμα, ότι ο Χίτλερ είχε άλλους στόχους να ενώσει την Ευρώπη, αλλά ο σιωνισμός του επιτέθηκε κτλ. Κτλ. Ένα άλλο κεφάλαιο ήταν για τους μετανάστες, ένα άλλο κεφάλαιο ήταν για τα εθνικά θέματα, τα ελληνικά, Σκόπια, Κύπρος, Τουρκία και ούτω καθεξής. Ήταν οι θεματικές, ο πολιτικός λόγος ουσιαστικά της οργάνωσης. Και ερχόταν ο Μιχαλολιάκος, είχε επαφή με τους καινούριους. Με τους πάντες ήταν. Το γραφείο ήταν πολύ ανοιχτό. Ποιος ήδη λέμε και βγαίνει μέσα. Και πρώτα απ' όλα τα παιδιά με τα μαύρα που είναι η ψυχή της Χρυσής Αυγής. Οι επίσημες πολιτικές δράσεις της Χρυσής Αυγής, όπως διανομές φυλαδίων, εφημερίδας, αυξοκολλήσεις, σπρέι κτλ. Οργανώθηκαν μέσα από τα γραφεία. Οι επιθέσεις βίας, οι ξυλοδαρμοί κτλ. Πιο πολύ σε επίπεδο καφενείου. Τα γραφεία δίνουν εντολή για πολιτικές δράσεις, από τις οποίες μέσα όμως προέκυπταν και συγκρούσεις. Χτυπούσες και έφευγες. Αυτά όλα συνήθως οι ξυλοδαρμοί διαρκούσαν για μερικά λεπτά. Και μετά από αυτό εξαφανιζόταν η ομάδα που το έκανε και η αστυνομία δεν ήταν και πολύ πρόθυμη να τους κυνηγήσει. Ο Χρυσαυγίτης πιστεύει ότι ό,τι και να κάνει θα την γλιτώσει. Γιατί να σε ρωτήσω κι εγώ, πες μου πόσους Χρυσαυγίτες ξέρεις αυτή τη στιγμή να είναι στη φυλακή πριν από το Ρουπακιά. Και σύγκρινε το αυτό με τον αριθμό των επιθέσεων και των καταγγελιών για βία επεισόδια. Immigrants weren't always Golden Dawn's primary target. During the 80s and the 90s, their number one target was the anarchists and left-wing activists. Dimitris Koussouris was one of their first victims in June of 98. A student and an activist at the time, he was beaten on the head with truncheons. They left him for dead. He's still carrying the marks on him today. Λίγο αφότου είχε φύγει η δημιουργία των ΜΑΤ που ήταν απέναντι τα δικαστήρια, αντιληφθήκαμε μια ομάδα 10 τύπων οπλισμένων με καδρόνια να μας πλησιάζουν μέχρι να καταλάβουμε τι συμβαίνει. Το τελευταίο πράγμα που θυμάμαι είναι κάποιον να δείχνει και να λέει αυτός εκεί είναι ή αυτή είναι. Η επόμενη ανάμνησή μου είναι από το εντατική. Ξέραμε ότι υπήρχαν μέλη φασιστικών ομάδων οι οποίοι συχνά εμφανίζονταν πίσω από τις γραμμές των αστυνομικών ιδιαίτερα σε περιόδους έντασης ως αγανακτισμένοι πολίτες, ως βοηθητικές δυνάμεις, αλλά ότι θα συνέβαινε μια απόπειρα δολοφονίας στην Αθήνα, στο κέντρο, μέρα μεσημέρι, καλοκαίρι κτλ. Εκείνη τη στιγμή δεν το περιμέναμε. Dimitris Koussouris's attacker is this man, Adonis Adrutopoulos, with the war nickname Periandros, Golden Dawn's number two at the time of these events. Here he is in a TV broadcast with Golden Dawn's founder, Nikos Michaloliakos. Just like with Pavlos Fisas or Sheikh Saad Luqman, Golden Dawn will totally distance itself from Periandros, although there's no doubt about their relations. But there's also no doubt about Golden Dawn's relations with the police. Η αστυνομία και οι ανακριτικές αρχές αρνήθηκαν να ασκήσουν δίωξη σε άλλους από όσους είχαμε υποδείξει ως πιθανούς υπόπτους για το χτύπημα που έγινε. Όταν ο ένας κατηγορούμενος της υπόθεσης διέφευγε επί 7 χρόνια από την αστυνομία και εν τέλει παραδόθηκε μονάχος του. Δεν συνελήφθη ποτέ από τις δυνάμεις της αστυνομίας, παραδόθηκε μόνος του. Back then, clashes in the streets between Golden Dawn and left-wing groups or anarchists were frequent. Και αλλά η σκληρή αντίπαλη ήταν αναρχική. Γιατί? Η αναρχή ήταν πιο αξιόμαχη, ας το πούμε έτσι. Ζωτά ότι δεν έκανε η αστυνομία εκείνη την περίοδο, να δηλαδή να μαζέψει τη Χρυσή Αυγή από τα εγκλήματά της κατά των μεταναστών, ανάλαβα να το κάνουν μόνο σε αναρχική. Indeed, 20 years later, the left-wing movements and anti-authoritarians are the most active opponents of Golden Dawn. They were the first ones to begin fighting against them from one neighborhood to another, from one street to another. They organized anti-fascist motorcades in the city. On September the 30th, 2012, they organized another one, going right into the Wolf's Lair, the infamous Agios Pedelimonas neighborhood. But something went wrong, and police rushed to help the Golden Dawn militants. 15 anarchists were arrested. They were tortured by police officers who declared openly that they are with the neo-Nazi party in the headquarters of state security. Με το πορεία δεν τη χτυπήσαν οι Ναζί, τη χτυπήσε η αστυνομία.
μας λέγανε ότι θέλατε να κάνετε αντιφασιστική πορεία στον Άγιο Παντελεήμονα και εμείς Χρυσή Αυγή είμαστε. Έχουμε τα τηλέφωνά σας, έχουμε τα πρόσωπά σας. Αυτό που προσπαθούσαν να κάνουν, που κάνανε μάλλον τις περισσότερες ώρες, είναι από τα κινητά τους τηλέφωνα να τραβούν φωτογραφίες και βίντεο με τα πρόσωπά μας. Δηλαδή ερχόταν κάποιος πάνω από τα κεφάλια μας και έλεγε «δείξα μας το πρόσωπό σου» για να το δει και η Χρυσή Αυγή. Κάποια στιγμή ήρθαν και κάποιοι άλλοι και το είπαμε και πιο λίγο σε αυτό, ότι επανέλαβαν όλο το βράδυ. Κανονικά, αν λίγο να ήταν διαφορετικά, θα σα σκοτώναμε αυτή τη στιγμή που ήρθατε και θα τελείωνε την ιστορία. Και όλοι όσοι ήρθαν λέγανε ότι ήταν τη Χρυσή Αυγή. Ναι. Αυτό έπαιξε όλο το βράδυ. Ήταν... Και αυτό είναι και λίγο ενδεικτικό. Μέχρι πριν κάποια 2-3 χρόνια, το να έβγαινε κάποιο έξω να πει ότι είναι εξαυγήτη ήταν πολύ αστείο. Γιατί ήταν δακτυλοδεικτούμενο. Ήταν αντικείμενο χλεβασμού, κοροϊδίας, οτιδήποτε. Πλέον σαν να το ήταν και με περηφάνεια το λέγανε ότι είμαστε χρυσαυγίτες. Τώρα έχουμε τα στοιχεία σας, θα έρθουμε στα σπίτια σας, θα σας βρούμε, θα δημοσιεύσουμε τις φωτογραφίες σας. Ξεχάστε αυτά που ξέρατε, τώρα είμαστε εμείς εδώ και τελειώνει το παραμύθι. Πάντοτε αυτό που προσπαθούσαμε είναι να μην αφήσουμε τους δρόμους να τους πάρουν οι φασίστες. Άρα είναι ένα ζήτημα το οποίο δεν ανακαλύψαμε τώρα εμείς, αλλά παίζει εδώ και μία εικοσαετία με έντονες αντιπαραθέσεις. Η περίπτωση των 15 δείχνει ακριβώς το μεγάλο πρόβλημα που δεν αφορά μόνο την αστυνομία αλλά και τη δικαιοσύνη. Δηλαδή θα μπορούσε η ελληνική δικαιοσύνη όταν φτάνουν σε αυτήν περιπτώσεις κακουργηματικών πράξεων από τη Χρυσή Αυγή, από φασίστες, να τους αντιμετωπίζει αν μη τι άλλο όπως αντιμετωπίζει και την αριστερά. Αλλά αυτό δεν το κάνει. Everyone suspected connections between Golden Dawn, the state, and the police. But journalist Aris Hadzistefano and his team were able to prove them. Μιλήσαμε με έναν ανώτατο αξιωματικό της ελληνικής αστυνομίας, ο οποίος μας αποκάλυψε ακριβώς αυτό, ότι οι μυστικές υπηρεσίες παρακολουθούσαν τη Χρυσή Αυγή για πάρα πολλά χρόνια, γνώριζαν κάθε της κίνηση, οπότε υποθέτηκε ο ίδιος θα μπορούσαν και να είχαν σταματήσει αυτή την παρίσφρηση μέσα στην αστυνομία και ενδεχομένως να έχουν προλάβει και εγκληματικές ενέργειες. Δεν εννοώ ότι έκαναν κάτι οι μυστικές υπηρεσίες, αλλά γνώριζαν τα πάντα και πιστεύουμε ότι είχαν ενημερώσει και την κυβέρνηση, η οποία αδιαφόρησε για αυτή την κατάσταση. This man, speaking with his face covered, is his informer. A high-ranking police officer. Δεν υπήρχε η απαραίτητη βούληση για να αποκοπούν αυτά τα σταγονίδια που υπήρξαν εδώ και αρκετά χρόνια στην ελληνική αστυνομία. Οι σχολές της αστυνομίας, αντί να διδάσκονται περισσότερο δημοκρατία και περισσότερο επαγγελματισμό, στράφηκαν στην πειθαρχία και στον εχθρό λαό. Δημιουργούν τάγματα γεντσάρων. Είναι το καλύτερο όπλο για να το χρησιμοποιήσει η Χρυσή Αυγή και να διεισδύσει σε τέτοια απομονωμένα κομμάτια τα οποία αισθάνονται την απαξίωση, την απομόνωση, κακοπληρωμένη μέσα στις χειρότερες συνθήκες εργασίας, δεχόμενοι πέτρες και μολότοφ και ψάχνουν να βρουν στήριγμα. Μπορούσε η ελληνική αστυνομία και η εκάστοτε κυβέρνηση να το έχει απομονώσει. Αλλά πιστεύουμε ότι δεν θέλει για να το έχει τα βάντζα και να το χρησιμοποιήσει σε άλλες συνθήκες όπως αυτή θέλει. Θεωρώ ότι η Χρυσή Αυγή είναι εναλλακτική λύση και το δεξί χέρι του συστήματος. Η άνοδος της Χρυσής Αυγής είναι ταυτόχρονα μια αποτυχία της ελληνικής αριστεράς να δώσει λύσεις στα καθημερινά προβλήματα. Είναι αυτό που έλεγε ο Βάλτερ Μπέντζαμιν, ότι κάθε φασισμός είναι μια χαμένη επανάσταση. Και στην Ελλάδα χάθηκε μια επανάσταση όταν ξέσπασε η κρίση και η ελληνική αριστερά δεν ήταν στο δρόμο για να απαντήσει σε κάποια ερωτήματα. Εννοώ η ηγεσία της αριστεράς.
Αντίστοιχα, είδαμε όμως τη Χρυσή Αυγή να κατεβαίνει στις πιο φτωχές περιοχές, σε περιοχές όπως ο Άγιος Παντελεήμονας, απέριδες στους μετανάστες, προβλήματα τα οποία οφείλονται στην οικονομική πολιτική της κυβέρνησης. Ξαφνικά, τα τελευταία χρόνια, από το 2009 και μετά, πιστεύω με την ανοχή, αν όχι με την ενθάρρυνση των μέσων ενημέρωσης, αλλά και στοιχείων μέσα στο ελληνικό κράτος, αυτή η οργάνωση μπόρεσε να γιγαντωθεί. Στη στιγμή που τα δίκτυα προστασίας, πελατείας, όπως θέλουμε να τα πούμε, κατέρευσαν, άνοιξε ο δρόμος για τη Χρυσή Αυγή. Αυτά τα οποία κάνει, συσίτια μόνο για Έλληνες, αιμοδοσία μόνο για Έλληνες, απευθύνονται σε αυτό τον κόσμο. Και αυτό που είναι το εξαιρετικά ανησυχητικό είναι ότι ναι μεν το λεγόμενο συνταγματικό τόξο τα καταδικάζει, σε μια πρόσφατη όμως έρευνα, σε ερώτηση αν συμφωνείτε ή διαφωνείτε με συσίτια μόνο για Έλληνες και αιμοδοσία μόνο για Έλληνες, το ποσοστό αποδοχής είναι πάνω από 20%. Δηλαδή, ο ευρύτερος περίγυρος που ακούει τη Χρυσή Αυγή, όχι την ψηφίζει, αλλά τουλάχιστον την ακούει, είναι της τάξης του 25%. Εάν δεν καταρρεύσει ο βασικός πυλώνας της κεντροδεξιάς ή της δεξιάς, όπως θέλουμε να το πούμε, δεν έχει δυνατότητα η Χρυσή Αυγή να αναδειχθεί σε δεύτερο κόμμα. Ο εμφυλιοπολεμικός της λόγος στοχεύει ακριβώς, όχι το ΣΥΡΙΖΑ, τη Νέα Δημοκρατία έχει στοχεύει. Δηλαδή στοχεύει το εκλογικό σώμα της Νέας Δημοκρατίας για να τους πει ότι εμείς είμαστε οι πραγματικοί δεξιοί. Υψώστε τις ελληνικές σημαίες! Βρίσκεται κοντά μας ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, Αντώνης Σαμαράς! As a result, we find in the Conservatives the same rhetoric and scenery as with Golden Dawn. Openly and blatantly. Να απομακρυνθούν οι λαθρομετανάστες από αυτόν εδώ τον τόπο που πλέον έχουν γίνει τύρανοι της κοινωνίας. Έχουν γεμίσει όλοι οι μετανάστες και Έλληνας δεν μπορεί να μπει στο νηπιαγωγείο ή στον παιδικό σταθμό. Αυτό επίσης τέρμα. These cloudy connections between Golden Dawn and the Greek deep state were suddenly covered up in everything related to Pavlos Fissas's murder. The indictment and trial of Yorgos Roupakeas is even a chance for the state and the police to openly distance themselves. A trial that is rather a smokescreen and that many think came too late. Αν να σας πω, από τη μια μας κατηγορούν ότι αργήσαμε. Από την άλλη μας λένε ότι το πάμε πολύ γρήγορα, ότι βιαστήκαμε. Εμείς λέμε ότι το κάναμε εκεί που έπρεπε. Θέλω να σας υπενθυμίσω ότι η ελληνική κοινωνία ήταν στα όρια της. Η έκρηξη θα μπορούσε να έχει γίνει. Την αποτρέψαμε με τους σωστούς χειρισμούς. Μόλις είχαμε τα στοιχεία, γιατί φανταστείτε εάν γινόντουσαν συλλήψεις χωρίς να μπορεί η δικαιοσύνη να το οδηγήσει, να οδηγήσει τις υποθέσεις μέχρι τέλους. Τότε υπήρχε ο κίνδυνος να ηρωοποιηθούν. This is exactly what happened. Golden Dawn's trial, which began in the media spotlight, opened with the indicted parliamentarians released under restrictions, since the 18-month limit of imprisonment awaiting trial was over before the trial even began. Sitting in the dock are only second-class party members. And at every session, Pavlos Fissas's mother is watching her son's murderer sitting in front of her, while around him, Golden Dawn militants openly show their disdain. Το δικαστήριο που θα κληθεί να εξετάσει την υπόθεση της Χρυσής Αυγής θα προσπαθήσει βέβαια να μείνει κυρίως στο ποινικό χαρακτήρα της υπόθεσης. Και αυτό είναι φυσικό. Όμως αυτή η υπόθεση έχει πάρα πολλές άμεσα συναρτώμενες με τον ποινικό χαρακτήρα πολιτικές διαστάσεις. Δεν μπορεί να διεξαχθεί αυτή η δίκη αν δεν αποκαλυφθούν οι διασυνδέσεις της Χρυσής Αυγής με την πολιτική εξουσία μέσω περιπτώσεων που έφταναν στο επίπεδο του Γενικού Γραμματέα της Κυβέρνησης που ήταν ο κ. Μπαλτάκος, δηλαδή το δεξί χέρι του τότε Πρωθυπουργού Σαμαρά, αλλά και πολλών άλλων παρόμοιων υποθέσεων ή ακόμα και τις διασυνδέσεις με τους ισχυρούς του χρήματος
και των μέσων ενημέρωσης. Εάν παραβιάσουμε το Σύνταγμα και τις αρχές της δημοκρατίας για να αποτρέψουμε κάποιο πρόβλημα, ίσως κάνουμε τα πράγματα χειρότερα. Δηλαδή, να θέσουμε την Χρυσή Αυγή εκτός νόμου. Πρέπει όμως να έχουμε στα χέρια μας συγκεκριμένα χαρτιά, νομικά χαρτιά. Αλλιώς, μια αυθαίρετη, μια απόφαση που μπορεί να είναι σωστή κατεύθυνση, αλλά θα θεωρηθεί από μέρος του εκλογικού σώματος αυθαίρετη, ίσως καταλήξει στο αντίθετο αποτέλεσμα. Δηλαδή, στο να έχουμε αύξηση της υποστήριξης για ακραία κόμματα, μπορεί να τεθεί εκτός νόμου Χρυσή Αυγή και να εμφανιστεί κάποιο κόμμα με παρόμοιες ιδέες, με διαφορετικό όνομα, ίσως λίγο πιο προσεκτικό στις κινήσεις του, για να μην δώσει ανάλογες αφορμές, το οποίο όμως θα είναι ίσως εξίσου και περισσότερο επικίνδυνο. Άρα το πρόβλημα είναι να θέσουμε τη Χρυσή Αυγή εκτός νόμου ή να αντιμετωπίσουμε τα αίτια τα οποία προκάλεσαν τη γιγάντωση της απήχησής της στον ελληνικό λαό. At the same time, Golden Dawn is preparing for the next elections with a helping hand from sister parties. In 15 days, the snap elections of September 2015 will take place. Italian fascists have come over to distribute food they brought for this purpose from Italy. Ακόμη διανομή τροφίμων, δείχνοντας το πραγματικό της πρόσωπο, το κοινωνικό της πρόσωπο. Αγωνιζόμαστε ενάντια στα μνημόνια, της φτώχειας, της ανέχειας και της υποταγής. Είδαμε και το ΣΥΡΙΖΑ. Τι έλεγε? Όχι, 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 ναι, ναι, ναι. Αυτό δεν είπε. Αυτό δεν είπε, δηλαδή. Ψηφίσανε με 222 ψήφους στα μνημόνια. Πιστεύω κύριε Δούκα, θα πάμε καλά. Θα σε πάρω τηλέφωνο να σου πω σε λίγο τι γίνεται. Πάω τώρα να ψηφίσω μέσα. Alex is continuing to build his political career. From his position in the municipal council, he's now campaigning for the parliamentary elections in 2015. He is a candidate in Athens B electoral district, along with Konstantina. For him, victory is a matter of time. Έχω βγει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Η παράταξή μας για πρώτη φορά έχει μπει σε τρεις δήμους των παραλιακών, της παραλίας στα Νότια Προάστια, Γλυφάδα, Φάλιρο, Καλαμάκι, και αυτή τη στιγμή έχουμε μπει στον αγώνα για τις εκλογές. Το κυβερνών κόμμα, τα κυβερνώντα κόμματα μάλλον, δεν είναι ένα, είναι δύο, καταραίουνε και από εκεί και πέρα αλλάζουν τα πάντα στην Ελλάδα. Γιατί? Γιατί το ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή δίνει ελπίδες ότι θα σώσει την Ελλάδα. Αν δεν τα κάνει αυτά που λέει, από εκεί και πέρα ο κλήρος θα ανάγει σε εμάς για να βγάλουμε την Ελλάδα έξω από τις δύσκολες στιγμές που έχουν έρθει, από την κατοχή. Το επόμενο κόμμα εξουσίας θα είμαστε εμείς. Μεγάλη φυλακή, και εγώ ψάχνω έναν τρόπο τα δεσμά να σπάσω. Έχω ένα μέρος που με περιμένει εκεί. Σε μια πολύ ψηλή κορφή πρέπει να φτάσω. Γι' αυτά πλώνω ξανά πολύ ψηλά τα δυο μου χέρια. Για να κλέψω λίγο φως από τα λάμπερα αστέρια. Δεν αντέχω εδώ κάτω και κοντεύει να με πνίξει. Των ανθρώπων η μιζέρια τόσο όσο και θλίψει. Δεν αντέχω άλλο κι όλοι αυτοί δεν μου ταιριάξαν. Πήρα τ' άλλο μονοπάτι και όχι αυτό που μου χαράξαν. Ήταν βρίσβατο σκληρό και με παγίδες πολλές. Αγάπες, σκάρτες και φίλοι, φαρμάκερες σοκές. Είχε τέρατα με παράξενες στολές που παραμονεύαν πάντοτε κρυφά με στις σκιές. Μήκο δω σταθείς, αν πρόκειται να ακολουθήσεις. Τα δόντια σφίξε γερά και μη δακρύσεις. Εγώ το πήγα και το έφτασα στο τέρμα. Και όπως γράφουν στα βιβλία οι παλιοί σοφοί, όταν θα φτάσει ο ήλιος στο τελευταίο γέρμα, θα βάλουνε φωτιά από ψηλά οι αετοί. Για αυτούς με πρόδωσαν με πίσω μαχαιριές. Θέλω να ξέρουν ότι σιγάνε κάποιου. Και για αυτές τις αγάπες τις παλιές θέλω να ξέρουν ότι σιγάνε κάποιου. Κι όσοι μ' απειλήσαν με πυρήνες, μα θέλω να ξέρουν ότι σιγάνε κάποιου. Να έρθουνε να με βρουν στην κόρη, την ψηρά τους περιμένω και
να μην τολμήσω να κοιτάξω τα αστέρια. Μα εγώ ποτέ μου δεν τους πήρα σοβαρά. Πήρα τον κόσμο ολοκληρώ στα δυο μου χέρια. Θέλουνε τώρα να μου φτιάξουν μια χωριά. Που εκεί πάνω της στο φόβο την ασχήμια. Και ένα κλάμα γοερό και μια λυσίδα βαριά. Κουβαλάει την κατάρα των θεών και την πλαστήμια. Δεν θα δακρύσω μάτε και θα φοβηθώ. Δεν θα αφήσω να μου κλέψουν τα όνειρά μου ελευθερά ψηλά. Πολύ ψηλά πετώ. Κι όλοι ζηλεύουν τα περήφανα κι αδέσμευτα φτερά μου. Και περιμένω κι άλλα αδέρφια για να βγουν. Σ' αυτή την κορυφή που όλους περιμένει αρκεί. Να μην δακρύσουν και να μην φοβηθούν. Σ' αυτή την έξυπνη απάτη την καλωστημένη. Για σου με πρόδωσαν με πίσω μαχαιριές. Θέλω να ξέρουν ότι σιγάνε κάψου. Και για αυτές τις αγάπες τις παλιές θέλω να ξέρουν ότι σιγάνε κάψου. Κι όσοι μ' απειλήσαν με πυρήνατες μα θέλω να ξέρουν ότι σιγάνε φοβηθούν. Να βγουνε να με βρουν στην κορυφή ψηλά τους περιμένω και σιγάνε φοβηθούν. Για σου με πρόδωσαν με πίσω μαχαιριές. Θέλω να ξέρουν ότι σιγάνε κάψου. Και για αυτές τις αγάπες τις παλιές θέλω να ξέρουν ότι κι όσοι μ' απειλήσαν με πυρήνατες μα θέλω να ξέρουν ότι σιγάνε φοβηθούν. Να βγουνε να με βρουν στην κορυφή ψηλά τους περιμένω και με τη νίκη. Και με τη νίκη. Πάμε στη γωνία, πάμε στη γωνία.